Έλα! Ναι ρε. Θα σας τραβήξω ταινία τώρα, τραβάω ταινία. Ρίξω μέσα, δεν θα αποχραστώ. Οκ. Χριστό, πάρε και αυτό του Χρήστου με στο μάτια σου. Όταν θα φύγουμε. Πού είναι οι άλλοι, ήρθανε, στηθήκανε. Εγώ πήγα τηλέφωνο τον Πόλνα, ο Πόλνα. Μου λέει εδώ, δεν το βλέπω, ναι. Τραβάει να πει. Σας τραβάω ταινία. Έλα γρηγόρια να τραβήξουμε στην εκείνη, στο τερματισμό πρώτον. Εδώ έρχονται τα ΜΜΕ. Έχετε να δουλώσετε τίποτα? Όχι, όλα καλά. Στην απονομή? Ναι, στην απονομή. Υπάρχει σήμανση στην περιοχή και μία, μόλις δεν μέσα στο χωριό θα πάνε και είναι ο δρόμος. Το θα πάει κάτι πάνω, θα κάνουμε το δικό την πλατεία. Την είστε, την ουσία δρόμο, έτσι. Θέλω μέσα στο χωριό, θα δω να στήσει. Δεν πάνε στην χαρακτήρα. Για τον πρόδρομο, να πάμε κορδέλι δεξιά. Θα πάρουν δύο άτομα επάνω. Όποιος δει το νούμερο φαγητό, κάτι απλό έτσι, γιατί μόλις παίρνουν μέσα δεξιά. Να το σκεφτώσουν αυτό. Δεν το σκέφτομαι. Ακόμα, μισό λεπτό, το μωράκι. Μισό λεπτό. Έγινε, παιδιά, καλή μηνυσία. Να πάω στο καλό, Έλα! Ciao! Άντε ρε σα! Δηλαδή πρέπει να μηδενίσει για να ξέρουμε τι χιλιόμετρο έχει. Να ξέρουμε σε ποιο χιλιόμετρο σταματάμε. Δεν το τελειώνετε εδώ.
Ταινιούλα σε τραβάω, πού ας τώρα. Πάμε. Ο Ριζάς είναι εδώ πέρα μπροστά. Λίγο ναι, πιο ναι. πάνω οριζάσει. Έχει δίκιο που δεν θέλει να κατέβει μετά με το ποδήλατο κάτω. Ναι, ναι. Τώρα τραβάω άσχετος, αλλά δεν πειράζει. Το κατηφοράκι που είναι. Τελευταία ανηφόρα είναι αυτή νομίζω. Νομίζω τελευταία ανηφόρα είναι αυτή. Το χωριό φαίνεται δεξιά. Έγινε κατηφόρα τώρα. Αυτή δεν είναι δική μας. Οι δικοί μας θα μας αργήσουν. Έλα, μια ανηφόρα έχει ακόμα. Ευχαριστούμε. Θα έχουμε κανένα ευθύνη. Δεν είναι πολύ αυτός ο Χριστάκης. Είσαι ωραίος. Κοντεύουμε, το χωριό φαίνεται, εδώ είναι. Μια ανηφορίτσα είναι. Εδώ βλέπουμε ότι τραβάμε. Ναι. Βλέπεις ποιο μυρωδάκι. Κατηγορία πρώτη. Το χωριό το βλέπουμε. Βίντεο σε τραβάω, να ξέρεις. Βίντεο. Άμα είμαστε. Τέλεια είσαι. Σάκης, Ναι, ναι. Κοντά σου είναι, κοντά σου είναι. Τι το θέλεις και το πεις. Κάνει ζιξάκ τώρα. Δεν είναι και εύκολο. Δύναμης. Δύναμης. Το χωριό το βλέπουμε. Πάει, πάει. Το χωριό δίπλα είναι. Κάτσε δεξιά. Πλάκα έχει ο Μπάρβας. Όχι, δεν είναι. Κάθε εβδομάδα λιτόχωρο και μια φορά να πηγαίνεις τέρμα πάνω. Α, πάμε πακέτο, Καλό. Καλώς τα νεολαία. Καλό αυτό πακέτο. Λοιπόν, η Κατερίνα έκλεισε, όλοι είστε πάνω τώρα. Ο Γρηγόρης πρώτος είναι στην κατηγορία, Το χωριό είναι δεξιά επάνω. Τελευταία ανηφόρα πιστεύω. Κάνω λίγο πίσω.